Παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούριο βιντεάκι και αυτό είναι ένα λίγο διαφορετικότερο από τα προηγούμενα. Παραγγείλαμε κάποια πράγματα. Εμείς γενικά, όσοι γνωρίζετε, μας αρέσει πολύ να ψαρεύουμε. Με καλάμι spinning και αμπίκο. Όχι ακόμα ψαρντούφεκο, για πιο αργότερα. Και παραγγείλαμε κάποια πράγματα από το Temu για να τα τσεκάρουμε, να δούμε πώς είναι. Έτσι, μόνο ψαρικά. Αλλά πήγαμε σε ένα ψαράδικο εγώ εδώ στο κέντρο της Αθήνας και πήραμε αυτό εδώ το ψαράκι για spinning. Η μάρκα είναι Ραπάλα. Το λέει εδώ. Το συγκεκριμένο έχει 10 ευρώ και η γραμμάρια είναι 13. Δεν είναι αρκετά καλό. Αλλά είναι ψέμα το. Λοιπόν, πολύ καλό. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τα πράγματα που παραγγείλαμε από το Temu. Όλα κόστιζαν 32 ευρώ και κάτι λεπτά και πάμε να τα τσεκάρουμε. Θα σας λέμε τιμές και γραμμάρια του κάθε ψάρι. Ξεκινάμε με το πρώτο πράγμα. Είναι αυτό εδώ. Πάμε να δούμε τι είναι. Το δεύτερο εγώ και το τρίτο εσύ. Οκ. Είναι ένα ψαράκι. Ασημένιο. Πιάνεις διάφορα πράγματα, κάτι κλασικό. Μικρά όμως, αργούς. Αυτό πόσο έκανε, παιδί? Χάνουν. 2 ευρώ νομίζω. Λιγότερο. Όχι ρε, 2 ευρώ, 2,34. Κάπου εκεί. Το Κάτι Temu ειδικά κλασικό. τα έχει φτηνά όλα. Ναι. Όλα, γιατί το Temu Δηλαδή είναι δείτε πόσο είναι το χέρι μου και πόσο είναι το ψαράκι, ένα παράδειγμα. Το συγκεκριμένο γραμμάριο τώρα είναι πολύ ελαφρύ, θα έλεγα, παιδιά. Πόσο είναι, 2 γραμμάρια, 3. τόσα λίγα. 10 το πολύ, θα έλεγα. Πάμε στο επόμενο προϊόν, θα το ανοίξει ο Βασίλης. Είναι μακρύ, σε σχέση με τον αντίχειρά μου. Από εδώ. Λοιπόν, φέρε το χαρτί, εδώ κοντά στην κάμερα. Πρέπει να ανοίξει ένα μαγαζί και να Λοιπόν, πηγαίνεις παιδιά, αυτό εμπορεύματα από το Temu. είναι μια δαγκάνα Σκέφτεσαι. που για να ξεψαρίσεις το ψάρι, για να μην το πιάνεις βρωμάς, πετσέτες και τέτοια, κάνε το ψάρι του, είναι το χέρι σου. Το Πιάνεις πιάνει έτσι και βγάζεις και το βγάζεις το αγκίστρι από πάνω. αγκίστρι. Έχει και αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι, αν το βλέπετε, για να μένει, ξέρω εγώ, κλειστό. Έτσι. Ναι, μην το Και να μην ανοίγει. Να χωράει για χώρο, ξέρω, να μην σου πιάνει πολύ χώρο. Αυτό πόσο έκανε, 3. Κάπου εκεί στα 3,5 3,5 ευρώ περίπου. Εντάξει, αξίζει, καλή ποιότητα. ή 2. Πάμε στο επόμενο πράγμα. Φέρβι. Μισό λεπτό. Είναι αυτό εδώ, κάτσε να το δείξουμε. Για να δούμε τι έχει. Έλα, στην κάμερα, στην κάμερα. Είναι mystery, δεν Άνοιξε, ξέρουμε δηλαδή παιδιά. τι έχει μέσα. Ξέρουμε ότι έχουμε παραγγείλει, απλά τώρα κάνανε και μια, 2-3 εβδομάδες να έρθουν. Λοιπόν, Είναι παιδιά μια μια χταποδιέρα. χταποδιέρα. Καβούρι. Αυτά τρώνε τα Τα χταπόδια. χταπόδια τρώνε κυρίως Και καβούρια. κοχύλια από μέσα, δηλαδή το μέσα τους που έχει στα κοχύλια. Λοιπόν, αυτό το πήραμε 4 ευρώ. Ένα ένα πολύ ευρώ. φθηνό. Και Βέβαια, καλό. πολύ θολούρα εδώ μέσα, όπως βλέπετε. Νομίζω. 2. Βρωμάει λίγο. Εντάξει, καλή Σαν ποιότητα. χταπόδι. Επίτηδες Να έχουν το, βάλει. καβουράκι εδώ με τα γκίστρια καλυμμένα, παιδιά. Εντάξει, Για να τώρα μην δεν καρφωθούμε έχεις το κατά λάθος. Κάτι κλασικό. Και τώρα πόσο είναι αυτό, 15 γραμμάρια. Κάπου εκεί. Και το πήραμε 1 με 1,5 ευρώ. Το άλλο Ωραία, το πράγμα επόμενο είναι... πράγμα είναι αυτό εδώ. Για να δούμε τι είναι. Είναι και ανοιχτό. Αυτό, παιδιά, είναι ένα ψαράκι Πιάνεις που έχουμε λούτσους, πάρει. πολύ μεγάλα ψάρια. Πιάνεις λούτσους με το συγκεκριμένο. Αλλά Το θέλει βλέπετε. δύναμη για να το τραβήξεις. Ένα Λοιπόν, πόσο είναι. το βλέπετε εδώ, η λούτσι Λαμπίζει κιόλας. είναι με κόκκινο εδώ, ναι. Τώρα δεν φαίνεται πολύ καλά. Αυτό το είχαμε πάρει, παιδιά, ακριβό. 3 ευρώ μόνο αυτό. Αλλά είναι καλό, μεγάλο. Κι αν είσαι και μαγιάτικα, άμα τα ξέρετε. Μόνο το Temu το έχει τόσο φθηνό. 3 ευρώ. Αυτό μπορείς να το βρεις και 22 ευρώ. Σε αληθινά ψαράκια. Λοιπόν, το επόμενο θα το ανοίξει ο Βασίλης και είναι αυτά εδώ τα πολλά Είναι ψαράκια. πάρα πολλά. Λοιπόν, κάτσε, δεν είπαμε γραμμάρια αυτό. Δεν θυμόμαστε ακριβώς, αλλά είναι καλό, ξέρω. 14. Είναι 14 γραμμάρια. Με Το άλλο 15 ήταν και 15. 20 μη σου πω. Λοιπόν, αυτά τα είχαμε Είναι πάρει πολλά. 6 ευρώ και είναι Καλά πολλά τα πάρω. διάφορα ψαράκια. Θα χύνουμε εδώ να φανούνε. Λοιπόν, Θα δείχνουμε, ένα. ξεκινάω πρώτη. Ένα. Λοιπόν, είναι αυτό, το πρώτο ψαράκι μας, λοιπόν, να φανεί εδώ. Αυτό είναι το χρώμα. Αυτό είναι ένα μπλε με κάτι ρίζες μαύρες Λία και δείξε. με ένα κόκκινο ματάκι.
Εδώ είναι ένα. Πώς να σας το πω, Μαύρο ένα χρώμα. Μαύρο. Πες τώρα για μαύρο. Ναι, κατάμαυρο, παιδιά, με λίγο μόβ από κάτω. Ναι, λίγο μόνο. Δεν φαίνεται τώρα και πολύ καλά. Μετά είναι ένα ροζ με άσπρο και λίγο κίτρινο προς τα δω. Φαίνεται νομίζω λίγο. Δεν είναι και ο φωτισμός καλός, αλλά οκ. Μετά είναι ένα μπλε με άσπρο. Μα το Ναι, βλέπετε, με το- φαίνεται αυτό. και λίγο κίτρινο. Ναι. Εδώ, παιδιά, είναι ένα χρωματιστό. Ναι, έχει διάφορο. Είναι γκρι με Κάνεις μπλε άσπρο. με μία Σάργα. τελίτσα. Φαίνεται. Ναι, είναι καλό ψάρι. Έχουμε μετά, είχε πολλά τεμάχια και το καθένα είναι 7 γραμμάρια. Ένα άσπρο με λίγο κόκκινο από κάτω. Πάει βυθό. Αυτό Πάνε εδώ όλα βυθό. είναι άσπρο με λίγο με Αυτό είναι για λούτσους, απλά σε μικρότερο μέγεθος. Σας έχουμε και κάτι καλό για αυτά τα ψαράκια στο τέλος. Ηλία, δείξε. Αυτό εδώ είναι ένα Αυτό είναι μικρό, πολύ μικρό. μικρό ψαράκι. Είναι σαν λίγο γκρι. Σαν το άσπρο, σημαίνει, σαν αυτό είναι, γκρι. δείτε. Δεν μοιάζει τέλος λίγο. πάντων. Μετά έχουμε ναι, ένα πράσινο με κόκκινες βούλες, αλλά δεν φαίνονται πολύ καλά οι βούλες. Για να τους Αν μπορείτε να δείξουμε, τα να δείξετε. ακούσετε. Ακούστε Το τα βαρύδια. τελευταίο. Έχουν βαρύδια μέσα, ναι, πολύ καλή Για να παρατήρηση. πέφτει Τα βαθιά, κάνεις για να πάει χιλιά. βυθό. Κίτρινο με άσπρο λοιπόν. Πάνε βυθό και μετά ανεβαίνουν προς το πάνω. έτσι Κάνουν αυτή την πιάνουν κίνηση. ψάρια, Για όσους δεν ξέρουν. Αυτό είναι πρώτο για spinning. Όλα spinning. Δεν έχουμε πάρει τίποτα για πίκο. Έχουμε πολλά Λοιπόν, ακόμα, το παιδιά. επόμενο πράγμα είναι αυτό εδώ. Δεν ξέρουμε τι είναι. Εγώ. Για να δούμε τι είναι. Άνοιξε λοιπόν το προηγούμενο. Λοιπόν, τι είναι αυτό. Καλό, Α, πολύ λοιπόν, καλό. αυτό Το εδώ υποβιβάζεις, καλό. είναι ένα ψαράκι με ουρά πίσω. Δείτε κιόλας τι λέει. Ωραία, πολύ Το καλό. συγκεκριμένο το πήραμε ακριβό, πράσινο παιδιά. είναι. Πιάνεις Α, όχι μεγάλο. ακριβό. 1 ευρώ λέει τα γραμμάρια 10. Το είχαμε πάρει 1 ευρώ. Κάπου εκεί. Ένα ακριβώς. Λοιπόν, 10 γραμμάρια είναι βαρύ. Πολύ μικρό όμως. Το αγγίστρι Έχει την ουρά του εδώ. Το αγκίστρι καλυμμένο. Όπως πάντα, να τα γραμμάρια εδώ αν φαίνονται. Η ουρά του δεν είναι. Λοιπόν, παιδιά, πολύ καλό. Για άνοιξε να το βάλουμε μέσα, να μην είναι Επόμενο για κάτω. Κάτσε, κάτσε Πάρε έχει ένα ακόμα. τυχαία, τυχαία. Άνοιξε λίγο να το βάλουμε. Ένα λεπτό. Ναι, μισό λεπτό να το βάλουμε γιατί θέλουν συντήρηση. Και έχουμε 3 ακόμη πράγματα. Είναι αυτό εδώ. Και αυτό ψαράκια πολλά. Το πήραμε. Πώς το πήραμε. Είναι καλαμαριέρες πολλές. Να τις δείξουμε τώρα. 11. Όχι, Και τέλος πάντων, πόσο ευρώ? 9 είναι ευρώ, για παιδιά. βυθό αυτό, πάει πολύ βυθό κάτω. Δεν πάει βυθό, Ηλία. Πάει! Δεν πάει, τα καλαμάρια είναι πάνω. Τι λέτε ρε. Λοιπόν, κάτσε να τα βγάλουμε πρώτα όλα έξω. Αυτό είναι πράσινο. αυτό δεν είναι Κάτσε το να τα πρώτο. βγάλουμε όλα έξω. Όλα. Κάτσε, δείχνω πρώτα εγώ. Λοιπόν, είναι ένα καφέ, μια καφέ καλαμαριέρα. Οι περισσότερες φωσφορίζουν για να τις βλέπουν τα ψάρια, τα καλαμάρια. Μια καφέ, στο μεταξύ όλα κινέζικα από πίσω. Λοιπόν, γραμμάρια, παιδιά, δεν λένε, είναι κινέζικα τα γραμμάρια, οπότε δεν μπορούμε. Αυτό είναι άσπρο κάτω, έχει άσπρο και πάνω έχει πράσινο. Για να δω. Ναι, όπως το είπα είναι. Δείξε, Ηλία. Αυτό είναι ένα πράσινο με μικρές βούλες κόκκινες, άμα μπορείτε να Ναι. το δείτε. Μετά έχουμε ένα φωσφοριζέ ροζ, που φωσφορίζουν στο σκοτάδι αρκετά. Αυτό εδώ είναι πορτοκαλί, άμα το βλέπετε. Για να το δούμε και εδώ. Πορτοκαλί, δεν φαίνεται και τόσο καλά. Ναι, Άμα το όχι, βλέπετε αυτό είναι ένα μίξ με πολλά χρώματα, αλλά το πιο πολύ είναι ναι. πορτοκαλί. Και λίγο Λοιπόν, οι καφέ. καλαμαριέρες, παιδιά, αν μπορείτε να δείτε, έχουν πολλά Και αγκίστρια. είναι λίγο και μικρές, αλλά να δεν πειράζει, πιάνονται δεν έχουν καλά. σχέση. Δεν έχει σχέση, Δεν ξέρω αν άμα φαίνεται είναι μικρή ή τώρα μεγάλη. εδώ. Δείξε και την Μετά είναι τελευταία. αυτό εδώ που είναι μπλε, άσπρο και... Ναι, μπλε, άσπρο και λίγο κίτρινο, μια γραμμή. Το επόμενο Παιδιά, πράγμα. τελικά δεν είναι 3, είναι και άλλα, απλά δεν τα είδα. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Που ακούσε τώρα τι είναι. Έχει το σχήμα του ψαριού. Ξέρουμε Αλλά- τα παιδιά τι είναι τα λέπια. Από κάτω. Το ψάρι έχει λέπια. Το κάνεις έτσι, αυτό είναι το ψάρι. Καθαρίζεις τα λέπια Όλα τα έτσι. ψάρια έχουν λέπια. Τα λέπια μένουν εδώ μέσα Και μετά για να τα μην φεύγουν αδειάζεις. και μετά ανοίγεις αυτό για να αδειάσουν. Αυτό το πήραμε
50 λεπτά, 99, πόσο έχει. Ναι, Κάπου ναι. εκεί. Καλό φαίνεται. Το επόμενο πράγμα Μετά έχουμε είναι ένα μικρό κουτάκι, θα δείτε γιατί είναι. πολύ καλό, παιδιά, το αυτό το ανοίξουμε. κουτάκι. Δεν φαίνεται, είναι μικρό, 99 αλλά λεπτά, το θυμάμαι ξεκάθαρα. Δείτε, έχει Δείτε πολλές πόσο έτσι, μικρό πράσινο είναι. πάντως είναι. Βάζεις αγκίστρια, Ανοίγει από εδώ, κάτσε ρε Ηλία. Σταμάτα ρε φίλα, μιλάς λίγο. Είναι έτσι λοιπόν. Αυτό μπορεί να το έχετε δει. Το χρησιμοποιείς για ό,τι θες, ξέρω εγώ, να βάλεις μέσα σκουλαρίκια, διάφορα. Ανοίγει από εδώ, ανοίγουν οι θυπούλες και βάζεις βαρύδια, αγκίστρια, διάφορα πραγματάκια. Ρε παιδί μου. Διάφορα μικρά. Και είχε 99 λεπτά. Για το σπίνι και για το Πολύ καλό ρε παιδιά. Σταμάτα και Το εσύ. κουβάλας και στην τσέπη σου κιόλας αν θες. Επόμενο πράγμα. Είναι κάτι που είναι το καλύτερο από όλα, έχω να πω. Ναι, πολύ καλό. Ζυγαριά. Μία ζυγαριά ψαριών. Μεγάλο. 4,95, 5 ευρώ περίπου. Εκεί στα 5. Ναι. Λοιπόν, είχε διάφορα χρώματα, αλλά εμείς επιλέξαμε το μαύρο. Είχε για πορτοκαλί και πράσινο. Αλλά το μαύρο είναι Λοιπόν, πιο... να το δείτε εδώ. Έχει και μια φατσούλα. Την κρατάς εδώ, βάζεις εδώ το ψάρι, το περνάς από το στόμα, λίγο πιο κάτω από το στόμα. Και εδώ τη ρυθμίζεις. Εδώ. Την ανοίγεις, τη ρυθμίζεις και είναι έτοιμη. Και δείχνει πόσα Τώρα γραμμάρια. μέχρι πόσα είναι το κιλά. ψάρι, πόσα κιλά. Λοιπόν, μισό λεπτό αν δούμε παιδιά να σας πούμε μέχρι πόσα κιλά. Κιλά. Τα γραμμάρια, τι θα εξηγήσει. Παιδιά δεν λέει ρε, τα λέει όλα στα κινέζικα. Πώς δεν το Πού να λέμε. καταλάβει. Και μισό λεπτό έχει και το τελευταίο πράγμα λοιπόν, είναι το μεγαλύτερο και αυτό που σας είχαμε πει για αυτά εδώ τα ψαράκια. Λοιπόν, βλέπετε το μέγεθος αυτών των ψαριών, είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό. Και τι είναι αυτό λοιπόν, είναι το μεγαλύτερο. Βάλτε το χέρι σας να δούμε πόσο μεγαλύτερο είναι. Ωραία. Παιδιά, Πάμε να το βγάλουμε. πολύ μεγάλο. Είναι μεγάλο. Κουτί. Είναι ένα κουτί. Ανοίγει από εδώ και ανοίγει αυτή η πλευρά. Βάζεις εδώ τα ψαράκια, χωράει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6-7. 7 ψαράκια, αλλά χωράει και από την άλλη, αν έχεις πολλά. Ανοίγεις, Ξέτο. χωράει και από εδώ Λακιά που. και από εδώ. Είναι διπλό. 14 Δηλαδή χωράει 14 ψαράκια. Και είναι αυτού του μεγέθους. Είναι Τα κάτι τέτοιο. ψαράκια. Αυτό εδώ το μέγεθος Και λίγο χωράει πιο εδώ μεγάλο. μέσα. Χωράει δίκα. Λίγο Για πιο λούτσους. μεγάλο. Αυτό για λούτσους χωράει. Τώρα του Λούτσου Αυτό το πόσα ψαράκι. είναι, μισό να το 14 βρω. είναι κάπου εκεί. Το ψαράκι του Λούτσου, ας πούμε, που είναι αυτό. Δείτε μία τη διαφορά. Α, καλά, δεν Είναι χωράει. πολύ μεγαλύτερο. Είναι σε για κάνω μεγάλους βγάλει. λούτσους. Και δεν χωράει, είναι μεγαλύτερο. Καθόλου δεν χωράει. Αλλά Περισσεύει. αξίζει, πόσο το πήραμε. 2 ευρώ. Δεν μπορεί να πάμε να 2,59 για νομίζω. 2,59. 2,59. Καλά, οκ. Αυτά λοιπόν ήταν όλα. Ελπίζουμε να σας άρεσε αυτό το βιντεάκι. Θα κάνουμε κι άλλα. Βάλτε like, subscribe. Θα κάνουμε κι άλλα όταν πάμε στην άδεια για να ψαρεύουμε κιόλας. Βάλτε ένα like, μία εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα καινούριο μας βίντεο και τα λέμε στο επόμενο.